Γεια σας, είμαι ο Μάνος Βινιχάκης και σας καλωσορίζω στο κανάλι του Hondo Center. Σε αυτό το βιντεάκι σας έχω ετοιμάσει ένα κομψό, λαμπερό, σούπερ νηφικό μακιγιάζ. Και το καλύτερο, τα προϊόντα που χρησιμοποιώ είναι οικονομικά. Αν ετοιμάζεστε για το γάμο σας ή αγαπάτε τα super elegant bridal looks, τότε αυτό το βιντεάκι είναι για σας. Όπως πάντα, όλα τα προϊόντα που χρησιμοποίησα για το μακιγιάζ θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο μαζί με όλα τα link για να πάρετε περισσότερες πληροφορίες από αυτές που σας δίνω εγώ εδώ και φυσικά θα τα βρείτε στα αγαπημένα μας καταστήματα Hondo Center. Μπορείτε φυσικά να τα παραγγείλετε και online μπαίνοντας στο www.hondocenter.com και με ένα κλικ τα έχετε στην πόρτα σας. Εδώ να σας πω, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάντε τώρα και ελάτε και εσείς σε αυτή την όμορφη παρέα. Πατήστε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο βιντεάκι. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι μας, πολλά φιλιά και θα σας πω αυτό που σας λέω κάθε φορά: να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε, να μην ξεχνάτε ότι η πραγματική, η αληθινή ομορφιά είναι αυτή που έχουμε μέσα μας και κανένα μακιγιάζ, κανένα προϊόν ομορφιάς δεν μπορεί να ανταγωνιστεί και να ξεπεράσει. Γι' αυτό να μην ξεχνάτε να αγαπάτε και να φροντίζετε τον εαυτό σας. Μέχρι λοιπόν το επόμενο βιντεάκι μας, πολλά φιλιά. Η ετοιμασία της νύφης ξεκινάει με το χτένισμά της σε ένα κομψό σινιόν το οποίο επιμελείται ο Γιώργος Αθανασίου. Στη συνέχεια προχωράμε στην προετοιμασία της επιδερμίδας για το μακιγιάζ και ψεκάζω σε όλο το πρόσωπο με το Mario Badescu Facial Spray with Aloe, Cucumber and Green Tea. Είναι ένα πολυχρηστικό μυς προσώπου με αλόε βέρα, μέντα και αγκούρι, ξυπνά το θαμπό και κουρασμένο δέρμα, αφήνοντάς το αναζωογονημένο και λαμπερό. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο πρόσωπο, το λαιμό ή τα μαλλιά. Συνεχίζω με την προετοιμασία της επιδερμίδας, την οποία θα δώσω, όπως θα δείτε στη συνέχεια του βίντεο, τεράστια σημασία. Όχι βέβαια χωρίς λόγο, αλλά απλούστατα, γιατί αν δεν γίνει σωστή προετοιμασία της επιδερμίδας, ούτε το μακιγιάζ πρόκειται να έχει μεγάλη διάρκεια, αλλά ούτε και τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσουμε θα αποδώσουν στο maximum αυτό που υπόσχονται. Έτσι λοιπόν, απλώνω σε όλο το πρόσωπο το Dreamy Drops Hydrating Serum από Florence. Είναι ένας μεταξένιος ελαφρύς ορός που προσφέρει λάμψη και ενυδάτωση στην επιδερμίδα. Απορροφάται εύκολα, χωρίς να αφήνει λιπαρή αίσθηση, κάνοντας την επιδερμίδα απαλή και λία. Στην ευαίσθητη περιοχή κάτω από τα μάτια απλώνω το Erasing Eye Contour Gel από Eredue. Περιέχει δραστικούς παράγοντες που βοηθούν στη βελτίωση της όψης και της ελαστικότητας στην ευαίσθητη περιοχή γύρω από τα μάτια, μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης πριξίματος και κάνει το βλέμμα ξεκούραστο, φωτεινό και ανανεωμένο. Συνεχίζω με έξτρα φροντίδα και περιποίηση στην επιδερμίδα, απλώνοντας την Glow Expert 4D Anti-Dark Spot and Anti-Wrinkle Day Cream με SPF 15 από την Bioten. Είναι μια κρέμα ημέρας με 78% συστατικά φυσικής προέλευσης, δρά αποτελεσματικά ενάντια στις πανάβες και στις ρητίδες και προσφέρει 4 δράσεις βελτίωσης υφής και της όψης επιδερμίδας. Απορροφάται αμέσως, δεν αφήνει ίχνος λιπαρότητας και μπορεί να φορεθεί ανετότατα, όπως θα δείτε, πριν το μακιγιάζ. Και τώρα πάμε στο τελευταίο βήμα της προετοιμασίας της επιδερμίδας και ίσως και το πιο σημαντικό βήμα πριν το μακιγιάζ. Παίρνω στα χέρια μου την Isdin Instant Flash Immediate Lifting Effect. Είναι μια μπούλα η οποία έχει ενεργά συστατικά τα οποία ενεργοποιούν ένα άμεσο και μεγάλης διαρκείας αποτέλεσμα ανόρθωσης, ένα lifting effect όπως λέμε, που αναζωογονεί την έκφραση και τη συνολική εμφάνιση του προσώπου. Είναι το τέλειο βήμα όταν θέλετε να έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο και λαμπερό δέρμα. Και συνεχίζω με το μακιγιάζ απλώνοντας σε όλο το πρόσωπο το υπεραγαπημένο primer Tiger Grass Color Correcting Cicapair από Dr. Jart. Πρόκειται για μια πρωτοποριακή κρέμα, την οποία εγώ τη χρησιμοποιώ σαν primer, γιατί προσαρμόζεται στο χρώμα του δέρματος και εξυπηρετώνει άμεσα την ερυθρότητα για να προσφέρει ομοιόμορφο τόνο στην επιδερμίδα. Έχει ένα φυσικό τελείωμα και εξαφανίζει πραγματικά οποιαδήποτε ατέλεια υπάρχει στην επιδερμίδα. Βάζουμε από πάνω το foundation και αντιγεια, έχεις δέρμα αλάβαστρο. Για να τελειοποιήσω την επιδερμίδα αλάβαστρο, περνάω σε όλο το πρόσωπο το Infallible του 24-Hour Fresh Wear Foundation από L'Oréal Paris, σε απόχρωση 100. Με κάλυψη που χτίζεται από μέτρια έως πλούσια, κάνει πραγματικά το δέρμα να φαίνεται αψεγάδιαστο. Έχει διάρκεια 24 ώρες και είναι ένα από τα πιο αγαπημένα οικονομικά foundation. Με το Instant Eraser Age Rewind Concealer από Maybelline εξαφανίζω κάθε ίχνος κούρασης κάτω από τα μάτια. Σε όλο το κινητό βλέφαρο απλώνω το Velvet Eyelid Primer από 17. Είναι ένα primer το οποίο θα βοηθήσει τις σκιές που θα ακολουθήσουν στη συνέχεια να έχουν περισσότερη ένταση και μεγαλύτερη διάρκεια. Στη συνέχεια παίρνω την υπεραγαπημένη μου παλέτα από Revolution Forever Flawless Eyeshadow Palette. Παίρνω την απόχρωση Magnetic που είναι μια απόχρωση γήινη με εκρήξεις φωτός μέσα και με ένα blending πινέλο την απλώνω σε όλο το κινητό βλέφαρο, σβήνοντας προς τα πάνω και προς την κόχη του άνω βλεφάρου. Βλέπετε τι ωραίο χρώμα που έχει. Είναι μια αγαπημένη σκιά που είναι σαν να είναι δύο σκιές, δηλαδή είναι αυτή η nude απόχρωση, αλλά έχει μέσα και αυτές τις εκρήξεις λάμψης. Και στη συνέχεια παίρνω την απόχρωση Flaunt από την υπέροχη αυτή παλέτα, η οποία είναι μια σκιά rose gold, η οποία έχει και αυτή μέσα εκρήξεις λάμψης
πιο ανοιχτόχρωμες και την απλώνω στο κέντρο του αναβλεφάρου πάλι με το ίδιο πινέλο μέσα στη σκιά που τοποθέτησα προηγουμένως. Θέλω όμως η ένταση και η έμφαση που δίνω σε αυτή την απόχρωση να είναι στο κέντρο του αναβλεφάρου και να μπλέκει, να εκρήγνεται στο υπόλοιπο μάτι. Με ένα flat πινέλο παίρνω τη γυηνή απόχρωση και την περνάω στο περίγραμμα του κάτω αυλεφάρου και στη συνέχεια παίρνω την Ultimate Eyeshadow Palette από NYX Professional Makeup. Παίρνω αυτή την υπέροχη λαμπερή ροζ gold σκιά και την απλώνω με ένα μικρό πινέλο στην εσωτερική γωνία του άνω και κάτω αυλεφάρου για να δώσω μια πίστευτη λάμψη στο βλέμμα. Με τον Point Brow Liner από Catrice δίνω μια διακριτική έμφαση στο σχήμα των φρυδιών. Αυτό το καταπληκτικό liner, το οποίο είναι ειδικό για τα φρύδια, είναι ικανό να ζωγραφίσει ακόμα και τρίχες. Οπότε έχεις το πιο τέλειο φυσικό αποτέλεσμα, ένα αποτέλεσμα που διαρκεί. Με το Sky High Lash Sensational μάσκαρα από Maybelline αναδεικνύω στο maximum το μήκος των βλεφαρίων της Έλενας. Με την Contouring Duo Palette από Essence κάνω ένα διακριτικό contouring αναδεικνύοντας τα ζυγωματικά. Με την Infallible 24-Hour Fresh Wear Foundation in a Powder σε απόχρωση 130 φιξάρω την περιοχή κάτω από τα μάτια αλλά και το T-Zone για να δώσω ένα πιο matte τελείωμα. Με το Little Round Pot Blush από Bourjois σε απόχρωση 16 ροζέ δίνω μια αίσθηση φρεσκάδα στο μακιγιάζ απλώνοντάς το στα μάγουλα και σβήνοντάς το μέσα στο contouring που είχα βάλει προηγουμένως. Για έξτρα λάμψη στο μακιγιάζ, απλώνω ψηλά στα ζυγωματικά το Facefinity Highlighter σε απόχρωση 001 από Max Factor και με το ίδιο προϊόν και ένα blending πινέλο δίνω φως κάτω από το τόξο του φρυδιού και σβήνω αυτό το highlighter μέσα στις σκιές που είχα βάλει. Με το Soft Line Waterproof Lip Pencil σε απόχρωση 02 Hazelnut από τη Radiant κάνω το περίγραμμα των χειλιών, γεμίζω τα χειλάκια και στη συνέχεια περνάω στα χείλη το Color Elixir Lipstick σε απόχρωση Nude Rosé 015 από Max Factor. Για να δώσω έξτρα λάμψη στα χείλη, απλώνω το Lip Crush Lipstick σε απόχρωση 001 από Tommy G. Και voilà, το νηφικό μακιγιάζ έχει μόλις ολοκληρωθεί.